Γεια σου! Καλώς όρισες στο κανάλι μας! Για να είσαι εδώ, σίγουρα θα είσαι ένα από τα παιδιά που τους αρέσει πάρα πολύ η μουσική και φυσικά το τραγούδι. Στο τέλος του βίντεο, μην ξεχάσεις να κάνεις subscribe στο κανάλι μας Sisters Music Tales. Έτσι, θα μπορείς αμέσως να ενημερώνεσαι κάθε φορά που θα ανεβαίνει ένα καινούριο βίντεο. Η σημερινή ιστορία έρχεται από το δάσος της μουσικής. Είμαι σίγουρη πως η βοήθειά σου θα φανεί πάρα πολύ σημαντική. Αυτές τις μέρες, τα ζώα του δάσους της μουσικής ετοιμάζονται για την αγαπημένη τους γιορτή. Ποια είναι η αγαπημένη τους γιορτή? Μα φυσικά και είναι η γιορτή του φθινοπόρου. Όπως κάθε χρονιά λοιπόν, μαζεύτηκαν οι τρεις διοργανωτές. Η Κύρα Λεπού, ο Λάκης ο Μελένιος, ο Αρκούδος και φυσικά το πιο έξυπνο σκιουράκι όλου του δάσους της μουσικής, ο Squeaky the Squirrel. Άρχισαν λοιπόν να σκέφτονται πώς θα μπορούσαν να κάνουν τη γιορτή όσο πιο πετυχημένη γίνεται. Αποφάσισαν πως σίγουρα δεν μπορεί να λείπει από αυτή τη γιορτή το καλό φαγητό. Κανένας επισκέπτης δεν θα έφευγε ευχαριστημένος αν δεν είχε την κοιλιά του γεμάτη. Έτσι λοιπόν το μενού θα περιείχε πούρια μανιταριών, κρέπες από φθινοπορεινά φύλλα, καστανόσουπα, φούντουκο σοκολάτα και φυσικά τούρτα κολοκύθας. Μα βρε παιδιά, στο δάσος της μουσικής δεν βρισκόμαστε? Είναι δυνατόν η γιορτή του φθινοπόρου να μην έχει τραγούδι? Σκέφτηκαν για αρκετή ώρα. Αποφάσισαν λοιπόν ότι θα ήταν μια καλή λύση να φτιάχνανε μια χοροδία. Τα πιο κατάλληλα ζωάκια για αυτή τη χοροδία θα ήταν τα ζουζούνια, τα πουλιά του δάσους και φυσικά τα λικάκια. Όμως βλέπετε πως δεν είναι και τόσο συνηθισμένα στο τραγούδι αυτά τα ζωάκια. Ίσως χρειάζονται λίγη βοήθεια. Τραγούδισε λοιπόν και εσύ μαζί μας. Ίσως έτσι να βοηθήσεις τα ζωάκια στη μουσική τους πρόβα. Ξεκινάμε λοιπόν με τα ζουζούνια. Μία εγώ και μία εσύ. Σειρά σου. Συνέχισε εσύ. Συνέχισε. Εσύ τώρα.
Μπράβο, αυτό ήταν σωστό ζουζουνοτράγουδο. Τα επόμενα ζωάκια που χρειάζονται τη βοήθειά σου στο τραγούδι είναι τα πουλάκια. Δική σου σειρά. Συνέχισε. Μπράβο, τα πήγατε εξαιρετικά. Τώρα όμως βλέπετε σειρά έχουν τα λυκάκια. Κάντε λίγη υπομονή και είμαι σίγουρη πως θα καταφέρετε να βοηθήσετε και τα μικρά λυκάκια. Σειρά σου. Συνέχισε. Υπέροχα! Δεν έχω λόγια. Χάρη σε σένα, τώρα τα ζωάκια είναι έτοιμα να τραγουδήσουν στη χοροδία της γιορτής του φθινοπόρου.
Κέρδισες λοιπόν ένα κομμάτι τούρτα κολοκύθας. Αντίο λοιπόν, τα ξαναλέμε.